γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Έχουμε φτιάξει γλυκό κιδόνι, έχουμε φτιάξει παστοκίδωνο, πάμε σήμερα να φτιάξουμε και κιδόνια ψητά στο φούρνο, να κλείσει το κομμάτι κιδονιού. Λοιπόν, είναι εύκολη συνταγή και πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ έχω βάλει περίπου 2 λίτρα νερό. Θα βάλω λεμόνι γιατί δεν θέλω να μου μαυρίσουν τα κιδόνια μου. Ωραία. Και ξεκινάμε. Θα πάρουμε τα κιδόνια μας και απλά θα τα σκουπίσετε. Έχουν ένα χνούδι το οποίο δεν το θέλουμε, θέλουμε να φύγει. Σκουπίζοντας λοιπόν φεύγει καλά και δεν μένει επάνω με το πλύσιμο. Έτσι. Θα σκουπίζουμε. Μιλάμε για βιολογικό κιδόνι, έτσι, το οποίο έχει μεγαλώσει χωρίς φάρμακα, χωρίς τίποτα, οπότε είναι σίγουρο ότι θα βρούμε και κάποιο σκουλικάκι μέσα, αλλά μην δίνετε σημασία, δεν είναι τίποτα. Θα το καθαρίσουμε και θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, σκουπίσαμε τα κιδόνια μας. Αυτό είναι όμορφο για ντεκόρ, θα το κρατήσω. Λοιπόν, κόβω το κιδόνι μου στη μέση με ένα μεγάλο μαχαίρι. Μην προσπαθήσετε με μικρό γιατί δεν θα μπορέσετε. Στη μέση και ξανά στη μέση. Με ένα μαχαιράκι θα καθαρίσουμε τα κιδόνια μας. Προσπαθούμε να μην τα σπάσουμε για να βγουν ωραία φέτες. Και επειδή το κιδόνι μαυρίζει πάρα πολύ εύκολα, θα το βάλουμε μέσα στο νερό με το λεμόνι. Ωραία. Πάω να συνεχίσω εγώ. Έχω κόψει όσο κιδόνια είχα, 4-5 και εσείς το ίδιο μπορείτε να κάνετε. Δεν υπάρχει κάποια ειδική δοσολογία στο θέμα του κιδονιού. Όσα έχετε βάζετε, ακόμα και με ένα μπορείτε να το κάνετε. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα τούλι και θα βάλουμε μέσα 2-3 κομμάτια κανέλα, λίγα μοσχοκάρφια, καμία δεκαριά, θα τα δέσουμε με ένα σπάγκο και αυτό για να μην μας γεμίσει το γλυκό. Θα το βάλουμε σε ένα σημείο περίπου στη μέση. Θα χρησιμοποιήσω μέλι 100 γραμμάρια, έτσι. Προσέξτε τώρα, εγώ θα βάλω κονιάκ, θα βάλω κρασί, έτσι. Εσείς αν θέλετε να το κάνετε λίγο πιο light, έτσι, μπορείτε να βάλετε νεράκι. Δηλαδή μία κούπα κρασί, μισή κούπα κονιάκ. Εάν δεν θέλετε να τα βάλετε, μπορείτε να βάλετε νεράκι. Λοιπόν, θα πάρω λίγο από το κονιάκ και θα ανακατέψω το μέλι μου. Επίσης μπορείτε να το κάνετε και με ζάχαρη, εντάξει, βάζοντας λίγο παραπάνω, δηλαδή γύρω στα 150 γραμμάρια. Αν σας είναι πολύ παχύρευστο, μπορείτε να βάλετε λίγο σε φούρνο μικροκυμάτων ή να του βάλετε λίγο καυτό νερό, να γίνει λίγο πιο νερούλο. Αν και με το χτύπημα, ό,τι και να του βάλετε θα λιώσει, αλλά λέμε τώρα. Λίγο ακόμα. Θέλει λίγο ανακάτημα γερό. Και το υπόλοιπο.
Οπότε όλο το κονιάκ το ρίξαμε στο μέλι. Περιμένουμε να ζεσταθεί ο φούρνος, αφού τον έχουμε ανάψει 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Με ένα κουτάλι θα περιχύσουμε τα κιδόνια μας. Με το μέλι, αντί για ζάχαρη, φεύγει αυτή η στιφάδα που έχει το κιδόνι. Έτσι, και θα του δώσει και πιο γρήγορα χρώμα. Τώρα όσοι κύριοι ή κυρίες είναι αλλεργικοί, μπορείτε να βάλετε καστανή ζάχαρη, μπορείτε να βάλετε, υπάρχουν επιλογές. Εντάξει. Θα ρίξουμε κόκκινο κρασί γλυκό ή μη γλυκό, ό,τι έχετε. Μία κούπα θέλουμε. Να επαναλάβω, όσοι δεν θέλετε να βάλετε κρασί ή κονιάκ, μπορείτε να αναπληρώσετε με νερό. Εντάξει. Απλά δεν θα έχει το χρώμα αυτό που θα πάρει το δικό μου. Θα σκεπάσουμε με λαδόκολλα και με αλουμινόχαρτο. Βάζουμε στο φούρνο να ψηθεί περίπου για 1 ώρα, όπως το βλέπετε. 1 ώρα μετά, πάμε να δούμε τι κάναμε. Πω, με σκοβολάει. Λοιπόν, βγάζουμε το τούλι με τα μυρωδικά μας. Προσεκτικά θα μου γυρίσετε λίγο τα κιδόνια. Έτσι, από την ανάποδη μεριά. Έχουν γίνει του κάτι άλλο. Απλά θα τα γυρίσουμε λίγο από την ανάποδη μεριά για να πάρουν χρώμα. Ωραία. Όπως είναι, συνεχίζουμε το ψήσιμο για μισή ωρίτσα ακόμα. Εντάξει, 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Κοιτάξτε πόσο ωραία έχουν μελώσει, έτσι έχει πήξει το σιρόπι, έχει γίνει φανταστικό. Κοιτάξτε. Βλέπετε. Έχει φύγει το αλκοόλ, έχουν φύγει όλα τα περιτά υγρά και είναι έτοιμο. Και μην ξεχνάτε φίλες και φίλοι να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, είναι δωρεάν. Οτιδήποτε χρειάζεστε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!